που είσαι. Μη ζητάς αγάπη γιατί δεν σ' ακούω τώρα. Στο μισό που υπάρχει, μην εκεί που είσαι. Έτσι αυτό το πάθει γιατί πέρασε η ώρα και η ελπίδα δεν υπάρχει. Μην εκεί που είσαι. Μη ζητάς αγάπη γιατί δεν σ' ακούω τώρα. Στο μισό που υπάρχει, μην εκεί που είσαι. Έτσι αυτό το πάθει γιατί πέρασε η ώρα και η ελπίδα δεν υπάρχει. Στο τύπο, πάνω σε ήχο, του ήχο, στίχο. Γράφονται δυο ώστε να πείσω. Ταλαιπωρούς ανθρώπους που έχουν χάσει την ελπίδα. Και χώνονται σαν τις γυναίκες για μια ρητίδα. Έλα, χαλάρωσε λοιπόν και χαμογέλα. Βγες από το σπίτι σου και πάρε λίγο αέρα. Πουλούς από τη θέση σου γιατί είναι αμαρτία. Αυτός να περνάει απλά δίχως δημιουργία. Από το σπίτι βγήκα και πήγα. Ωραία, το μισό που υπάρχει. Είναι εκεί που είσαι. Έτσι αυτή να πάει γιατί πέρασε η ώρα και η ελπίδα δεν υπάρχει. This is Mr. Tim Production. Let's go. Πάρε τι άλλο στα νερό, να κάνω ανάλυση. Στην πίστα της καρδιάς σου και στα να έχω εμφανιστεί. Άνεστη, θα αναγκαστώ να σου δηλώσω τέλος. Στο ψέμα που ζούμε να δέχω. Πάρε τι άλλο στο νερό, να κάνω ανάλυση. Μονάχα εγώ να κάνομαι πάντα με αυταπάνηση. Δηλαδή, δεν έχω άλλα πια να δώσω. Αγάπη χωρίς αντίθεστα γιατί να ξανανιώσω. Τελική ανάλυση, το στο φάνηση. Είναι ο δεσμός μας. Τελική ανάλυση, ανέγευση, ανάλυση.
θέλεις. Ίσως δεν χρειάζονταν άλλο πια να υποφέρεις. Και το ξέρεις πως πάλι θα με θέλεις. Μα κάνε και άργα, να βρεις τρόπο πίσω να με φέρεις. Βγάζεις τρελά από τότε που σε γνώρισα. Κι εγώ μπροστά μου στα και λάθος υποχώρησα. Σε συγχώρησα, προχώρησα, καρδιά και σώμα μπόρησα. Μαζί του ερωτά μας αποδείχτηκες φώνησα. Σε τελική ανάλυση, το προσέξα φάνηκε. Είναι ο δεσμός μας. Σε τελική ανάλυση,